θέση που είναι το σημερινό αρχαιολογικό μουσείο, το οποίο ισοπεδώθηκε εντελώς από τους σεισμούς που ακολούθησαν το 1896-1930. Με φόντο και τον πρόσφατο μεγάλο σεισμό των 6 Ρίχτερ στο Αρκαλοχώρι, καθώς και τα έντονα φυσικά φαινόμενα που εκτυλίσσονται ολοένα και πιο συχνά πλέον και στην Κρήτη, φορείς του νησιού και του Ηρακλείου συνέπραξαν σε μια επίκαιρη και απολύτως χρηστική ενημέρωση αναφορικά με τα εργαλεία και τους τρόπους προστασίας των παιδιών κατά τη διάρκεια αυτών των ακραίων φαινομένων, αλλά και της αποτελεσματικής διαχείρισης των καταστάσεων πανικού και σοκ που προκαλούνται. Βιώσαμε όλοι τις πυρκαγιές το καλοκαίρι, πλημμύρες, αλλά και τους σεισμούς που προηγήθηκαν το προηγούμενο διάστημα. Στόχος μας είναι να χτίσουμε πυλώνες για τα παιδιά που κανένα σεισμός, καμία πλημμύρα και καμία πυρκαγιά δεν πρόκειται να γκρεμίσουν. Έχουμε όμως και το σεισμικό φαινόμενο με επίκεντρο το Αρκαλοχώρι που έπληξε όχι μόνο το Αρκαλοχώρι αλλά και το Δήμο Ηρακλείου. Πρέπει ασταμάτητα, ακατάπαυστα και διαρκώς οι πολίτες να ενημερώνονται. Είναι εκδηλώσεις μέσα στα πλαίσια της πρόληψης για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Ιδιαίτερη αναφορά έγινε στην ορθή προετοιμασία των πολιτών στο μέτρο του δυνατού πριν η οποιαδήποτε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης προκληθεί, καθώς μπορεί αυτό να αποβεί σωτήριο, αφού, για παράδειγμα, σε μια ενδεχόμενη επιχείρηση διάσωσης, εάν κάποιος μέσα στα χαλάσματα έχει μαζί του τον κατάλληλο εξοπλισμό, όπως μια σφυρίχτρα, βοηθάει εξαιρετικά στον εντοπισμό του. Το θέμα της συζήτησης θα προσεγγιστεί ψυχοπαιδαγωγικά. Θα μιλήσουμε από την πλευρά της διάσωσης, από την πυροσβεστική. Η ομαλή προσαρμογή των παιδιών στις ξαφνικές αλλαγές που ενδέχεται να έρθουν αντιμέτωπα στην καθημερινότητά τους από τα ακραία φυσικά φαινόμενα είναι το πρώτο βήμα για την θωράκιση του ψυχισμού τους, ενδυναμώνοντάς τα παράλληλα, ώστε να βγουν όσο το δυνατόν αλόβητα από αυτήν την περιπέτεια. Οι γονείς οι οποίοι καταρχήν είναι ψύχρεμοι, ήρεμοι συνήθως, οι οποίοι έχουν αποδεχτεί τις δυσκολίες και τις αντικσότητες αυτές, μπορούν με μεγαλύτερη ευκολία να διαχειριστούν αυτό το κομμάτι. Ο στόχος είναι η ευαισθητοποίηση τόσο των γονέων, έτσι ώστε να χειριστούν καταστάσεις, αλλά και των παιδιών, έτσι ώστε να δούμε πώς μπορούμε αυτά τα μεταβατικά στρες. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο Πολιτιστικό Κέντρο Ηρακλείου με την υποστήριξη της ΔΕΠΑΝΑΛ.